η 7η και τελευταία πυραβλάκατος τύπου Ρουσέν του πολεμικού ναυτικού, άφησε τα υπόστεγα των ναυπηγείων Ελευσίνας και έπεσε στο νερό μετά την ολοκλήρωση της βασικής της κατασκευής. Ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Παναγιωτόπουλος βρέθηκε στα ναυπηγεία της Ελευσίνας πριν την ολοκλήρωση της καθέλυξης της πυραβλάκατου, η οποία θα φέρει το όνομα Υποπλοίαρχος Βλαχάκος. Η νέα πυραβλάκατος κατασκευάστηκε εξ ολοκλήρου από ελληνικά χέρια στα ναυπηγεία της Ελευσίνας, όπως και τα προηγούμενα 6 της κλάσης του. Με την ολοκλήρωση του βασικού σταδίου εργασιών κατασκευής του, ξεκίνησε και η διαδικασία της καθέλκυσής του. Η πυραβλάκατος μεταφέρθηκε σε πλωτή Δεξαμενή, όπου και ξεκίνησε ο κύκλος ελέγχων και δοκιμών. Σε βάθος εξαμήνου υπολογίζεται ότι θα έχουν ολοκληρωθεί οι υπόλοιπες απαραίτητες εργασίες και θα πραγματοποιηθεί η τελετή ονοματοδοσίας της νέας δύναμης κρούσης του στόλου. Είμαστε στα ναυπηγεία της Ελευσίνας και αυτή είναι η 7η πυραβλάκατος κλάσης Ρουσέν του πολεμικού ναυτικού. Ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Παναγιωτόπουλος επισκέφθηκε τα ναυπηγεία στην ολοκλήρωση της καθέλκυσης του πλοίου σε μια συμβολική συνάντηση με τους εργαζόμενους αλλά και τη νέα διεύθυνση των ναυπηγείων μετά την αλλαγή του ιδιοκτησιακού τους καθεστώτος. Εύχομαι όλα τα καλά, συγχαρητήρια και μην ξεχνάτε ότι αυτή είναι η εποχή που οι ένοπλες δυνάμεις πρέπει να ενισχυθούν και ο καθένας μας πρέπει να κάνει αυτό που μπορεί, από που μπορεί για να ενισχύσει τις ένοπλες δυνάμεις για να εξασφαλίζουν ότι αυτή η χώρα δεν απειλείται από πουθενά. Παρόντες ήταν επίσης ο Υφυπουργός Εθνικής Άμυνας Αλκιβιάδης Στεφανής, ο Αρχηγός Γεθά Στρατηγός Κωνσταντίνος Φλώρος, ο Αρχηγός Γέναντι Ναύαρχος Τηλιανός Πετράκης και ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας Αντώνιος Οικονόμου. Στη συνάντηση συμμετείχαν τέλος και ο Υπουργός Ανάπτυξης και Επενδύσεων Άδωνης Γεωργιάδης με τον Αναπληρωτή Υπουργό Νίκο Παπαθανάση. Το πολεμικό ναυτικό και συγκεκριμένα το προσωπικό του ναυτικού κλιμακίου Ελευσίνας, που αποτελούν και την ομάδα ελέγχου ποιότητας, έχουν την εποπτεία μέχρι την παραλαβή και την απόδοση στο στόλο της νέας δύναμης κρούσης Υποπλοίαρχος Βλαχάκος. Ένα ακόμη πλοίο που θα φέρει το όνομα ενός ήρωα του πολεμικού ναυτικού, όπως συνηθίζει η παράδοση ονοματοδοσίας των πυραβλακάτων του στόλου.